Δεν φοβάσαι. Άντε κύριε καθηγητά, μου! Καντάλι. Πού πας? Να πάρω τα βιβλία μου να φύγω. Τρώμα, καημένα στο λιμάνι. Στο λιμάνι τα Νατάλια είναι μόνα της, ακόμα βγαίνει. Αυτό κύριε καθηγητά. Ίσα κύριε καθηγητά. Άντε ρε κορίτσια, άντε μπράβο, άντε γιατί έπεσε δουλειά. Άντε κουνηθείτε λιγάκι. Παιδιά, άντε κι εσείς κάνετε κανένα κομματάκι. Άντε μπράβο, έλα. Ρε Σεάρη, πάρε κι εσύ μια κοπέλα να κάνεις πως χορεύεις, να ζωντανέψεις στο μαγαζί ρε. Tout de suite mon cher. Alors, viens danser Michel. Avec plaisir. Mr. Halifax, Mr. Halifax, δείξτε στο δίπλωμα. Excuse me, sir. Sir. Τι έγινε, σκέτος μας ήρθες. Τι σκέτος, Πανάθεμα σε κοιμισμένε. Καλά δεν είπαμε ότι θα πας στο λιμάνι. Πήγα κύριε. Εκεί λοιπόν. Δεν βγαίνει άκρη αγαπητέ μου, δεν βγαίνει. Δηλαδή πώς δεν βγαίνει άκρη. Πλησίασα δυο ναυτάκια. Καλέ το ψήσανε και τον βγάλανε διερμηνέα. Πλησιάζουν τα δυο ναυτάκια. Γεια σας ρε παιδιά τους λέω, γεια σου και εσένα μου λένε. Ωραία. Ναι, λέω πώς σας φάνηκε ο τόπος μας. Λέει πώς να μας φανεί τώρα, βγήκαμε το καράβι, δεν έχουμε δει τίποτα ακόμη. Πρώτη φορά ερχόμαστε εμείς στην Ελλάδα. Λέω θέλετε να δείτε λέω ένα ωραίο μαγαζί που έχει ορχήστρα, έχει ποιοτά ωραία, έχει ωραία κορίτσια. Τέλος πάντων, ναι, λέει όχι, λέει, εμείς θέλουμε να πάμε στην Ακρόπολη να δούμε τον Παρθενώνα. Έπεσε σε αρχαιολόγους. Λες. Μα οι περισσότεροι δεν είναι τέτοιοι. Τα περισσότερα ναυτάκια θέλουν να γλεντήσουν. Έλα, τι κάθεσαι τώρα, τι κάθεσαι. Ξαναδοκιμάσω. Ναι,